Καλησπέρα σας. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσω τη λειτουργία της εφαρμογής HelpUp, η οποία αναπτύχθηκε στο πλαίσιο της ψηφιακής μου εργασίας. Πρόκειται για μια ευρυδική mobile εφαρμογή που υλοποιήθηκε με το Ionic Framework για την Angular και συνδέεται μέσω RESTful API με τον server, ο οποίος αναπτύχθηκε με PHP και το Laravel Framework. Η εφαρμογή έχει στόχο να συνδέει πολίτες με υποστηρικτές σε πραγματικό χρόνο για την επίλυση πρακτικών ή έκτακτων ζητημάτων στην καθημερινότητά τους. Στο βίντεο ακολουθεί ένα ενδεικτικό σενάριο χρήσης ώστε να αναδειχθεί η βασική ροή λειτουργιών και η τεχνολογική υποδομή πίσω από αυτές. Αυτή είναι η αρχική σελίδα η οποία βλέπει ο χρήστης κατά την είσοδο του στην εφαρμογή. Τα δύο βασικά κουμπιά που κυριαρχούν είναι η είσοδος του χρήστη και η εγγραφή που μπορεί να πραγματοποιήσει ο ίδιος ο πολίτης μόνος του. Ας περάσουμε όμως πρώτα στην σελίδα της πολιτικής απορρίτου, μέσα στην οποία μπορεί ο χρήστης να δει τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεται η εφαρμογή τα προσωπικά του δεδομένα, αλλά και στο κυκλικό κουμπί στη γωνία, I, όπου υπάρχουν πληροφορίες σχετικά με την χρήση της εφαρμογής και τον σκοπό της. Μέσα σε αυτήν ο χρήστης μπορεί να δει πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει την εφαρμογή, ακόμη και μέσα από συχνές ερωτήσεις να καταλάβει περισσότερο τον τρόπο λειτουργίας της. Ας περάσουμε λοιπόν στην εγγραφή πολίτη. Μεταφερόμαστε στη σελίδα εγγραφή πολίτη, όπου ο ίδιος ο χρήστης μπορεί να συμπληρώσει το ονοματεπώνυμό του, το email του, το τηλέφωνο του, αλλά και έναν κωδικό πρόσβασης. Μέσα από το ματάκι μπορεί να δει και το κωδικό πρόσβασης που έχει συμπληρώσει και να πατήσει εγγραφή. Με την επιτυχή εγγραφή μεταφέρεται στην σελίδα σύνδεσης, όπου συμπληρώνοντας τα στοιχεία του μπορεί να εισέλθει στον λογαριασμό του. Τα κατάλληλα μηνύματα ο χρήστης συνέχεια ξέρει που βρίσκεται και σε τι κατάσταση βρίσκεται η εφαρμογή. Η αρχική σελίδα ενός απλού πολίτη αποτελείται από το κουμπί «Νέο αίτημα» και την αποσύνδεση. Πατώντας αποσύνδεση, αποσυνδέεται και επιστρέφει στην αρχική σελίδα. Πατώντας «Νέο αίτημα» μπορεί να επιτελέσει τη βασική λειτουργία της εφαρμογής, να στείλει ένα αίτημα για βοήθεια. Επιλέχθηκε ο τρόπος της φόρμας. Βλέπουμε σε αυτή τη σελίδα μια φόρμα συμπλήρωσης πληροφοριών και περιεχομένου. Αυτός ο λόγος που επιλέχθηκε η φόρμα είναι ώστε να γίνει περισσότερο εύκολη και γρηγορότερη η συμπλήρωση ενός αιτήματος από τον χρήστη σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης, αλλά και για να γίνει περισσότερο αντιληπτό το ότι δεν έχει να κάνει με μια απλή συνομιλία, αλλά με μια συνομιλία αμφίδρομη και άμεση μεταξύ υποστηρικτή και πολίτη, βασισμένη πάνω σε ένα συγκεκριμένο θέμα, το αίτημα το οποίο αποστέλει ο ίδιος ο πολίτης. Έτσι, δεν παραπέμπει στο UI, στο γραφικό περιβάλλον μιας απλής εφαρμογής ανταλλαγής μηνυμάτων, αλλά δίνει την αίσθηση της αναζήτησης για βοήθεια. Συμπληρώνοντας τον τίτλο αιτήματος, ο χρήστης μπορεί με ένα μικρό επεξηγηματικό τίτλο να δώσει στον υποστηρικτή μια γρήγορη πληροφορία για την βοήθεια που ζητά. Και στο κείμενο του αιτήματος μπορεί να συμπληρώσει την εκτενή περιγραφή του για τη βοήθεια που μπορεί να ζητάει. Ακολουθεί το επόμενο βήμα, είναι η αποστολή της τρέχουσας τοποθεσίας. Η αποστολή της τρέχουσας τοποθεσίας βλέπουμε ότι είναι απαραίτητη για την αποστολή του αιτήματος, και αυτό γιατί είναι ένας από τους βασικούς και αναπόσπαστους παράγοντες ανάθεσης του αιτήματος σε υποστηρικτή. Ουσιαστικά επιλέγεται ο υποστηρικτής από τον αλγόριθμο, επιλέγεται ο υποστηρικτής ο οποίος
θα εξυπηρετήσει το αίτημα. Πώς γίνεται αυτή η επιλογή? Μέσω δύο παραγόντων, της διαθεσιμότητας του υποστηρικτή, την οποία δηλώνει ο ίδιος υποστηρικτής, το πότε είναι διαθέσιμος ή όχι για να υποστηρίξει αιτήματα, αλλά και της απόστασής του. Έτσι, με την γεωγραφική τοποθεσία και του αιτήματος του πολίτη, αλλά και του υποστηρικτή, επιτυγχάνεται μέσω του αλγορίθμου Haversing να επιλεχθεί ο πιο κοντινός διαθέσιμος υποστηρικτής. Η αποστολή της τοποθεσίας από τον χρήστη με ρόλο πολίτη γίνεται σε αυτή τη δεδομένη στιγμή και όποτε την επιθυμεί αυτός μέσω από το UI, ενώ το υποστηρικτή κάθε 5 λεπτά ώστε να είναι άμεσα συνέχεια διαθέσιμη η πιο πρόσφατη τοποθεσία του για την ανάθεση του αιτήματος. Ακολουθεί ο βαθμός σημαντικότητας, όπου μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τον υποστηρικτή για την καλύτερη εξυπηρέτηση των αιτημάτων σε περίπτωση που έχει να εξυπηρετήσει πολλά αιτήματα. Εδώ ένα μικρό λεκτικό ώστε να γίνεται σωστότερη και ορθότερη χρήση του βαθμού σημαντικότητας από τους πολίτες, αν και έχει δοθεί στον υποστηρικτή δυνατότητα αργότερα να τον αλλάξει σε περίπτωση που γίνει λάθος επιλογή από τους πολίτες, κατάχρηση. Θα το δούμε αυτό. Και αποστολή αιτήματος. Το αίτημα δημιουργήθηκε και ανατέθηκε επιτυχώς. Και έτσι βλέπουμε στην καρτέλα αιτήματα το αίτημα, τον τίτλο του αιτήματος. Εδώ θα είναι υπάρχει η λίστα των αιτημάτων που ενεπλάκεται ο κάθε χρήστης. Τον τίτλο του αιτήματος, την σημαντικότητά του, η οποία εκτός από το λεκτικό συνοδεύεται και από χρωματικό γραφικό, πράσινο για χαμηλή, πορτοκαλί για μεσαία και κόκκινο για υψηλή σημαντικότητα. Ακόμη ή το timestamp της δημιουργίας του αιτήματος. Πατώντας πάνω, ο χρήστης μπορεί να μεταφερθεί στη σελίδα της συνομιλίας. Βλέπουμε από πάνω προς τα κάτω στην οθόνη ότι μιλάει με τον υποστηρικτή user 7. Μπορεί να καλέσει το τηλέφωνο του υποστηρικτή για περισσότερο άμεση επικοινωνία σε περιπτώσεις μεγάλης έκτακτης ανάγκης. Ακολουθεί ένα UI γραφικό περιβάλλον συνομιλίας instant messaging. Ουσιαστικά το πρώτο μήνυμα είναι το κείμενο του αιτήματος και κάτω βλέπουμε ότι μπορεί ο πολίτης να στείλει και το δικό του μήνυμα. Ακόμη υπάρχει αυτό το κουμπί της τοποθεσίας, όπου πατώντας το χρήστης μπορεί να στείλει την τρέχουσα τοποθεσία του όποτε θελήσει αυτός ή όποτε του ζητηθεί από τον υποστηρικτή, σε μορφή ενός Google Maps link, το οποίο πατώντας το υποστηρικτής μπορεί να δει την πινέζα του πολίτη στον χάρτη. Ας επιστρέψουμε στην αρχική, να κάνουμε αποσύνδεση αφού έχουμε στείλει το μήνυμα, αλλά πριν να δούμε και την καρτέλα δημοσιεύσεις. Εδώ πέρα στις δημοσιεύσεις οι δημοσιεύσεις είναι δημόσιο περιεχόμενο, το οποίο έχει δυνατότητα να προβληθεί ακόμη και από χρήστες που δεν είναι συνδεδεμένοι, απλά κατέχουν την εφαρμογή ή δεν έχουν λογαριασμό. Βλέπουμε όλες τις δημοσιεύσεις που έχουν γίνει. Πάντως πάνω σε μια δημοσίευση, ο χρήστης έχει δυνατότητα να δει όλο το σώμα της και τη σημαντικότητα και τον τίτλο, ενώ μια μικρή περιγραφή εκτός. Ας κάνουμε την αποσύνδεση και ας συνδεθούμε με τον χρήστη υποστηρικτή αυτή τη φορά, τον οποίο ανατέθηκε το αίτημα. Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σύνδεσης του υποστηρικτή, μεταφερόμαστε στην αρχική σελίδα του υποστηρικτή. Στην αρχική σελίδα του υποστηρικτής έχει δυνατότητα να προβάλλει το προφίλ του και να κάνει εγγραφή πολίτη. Η προβολή του προφίλ του έχει και μία σημαντική λειτουργία για τον υποστηρικτή. Εδώ μέσα μπορεί να ορίσει ο ίδιος τη διαθεσιμότητά του στη βάση δεδομένων. Έχει οριστεί όποτε γίνεται login ο υποστηρικτής να τίθεται αμέσως διαθέσιμος και όταν γίνεται logout μη διαθέσιμος. Ενώ κατά τη διάρκεια που είναι συνδεδεμένος μπορεί ο ίδιος μέσα από αυτό το διακόπτη να αλλάζει τη διαθεσιμότητά του, αλλά και να δείτε από τις πληροφορίες του. Μπορεί να εγγράψει πολίτη και ο διαχειριστής και ο υποστηρικτής. Αυτή η επιλογή έγινε με σκοπό την διευκόλυνση πολιτών που θέλουν να εγγραφούν και δεν έχουν ίσως την τεχνολογική εξοικείωση ή που αντιμετωπίζουν προβλήματα κατά την εγγραφή, να γίνει από τους εξειδικευμένους και εκπαιδευμένους υποστηρικτές και διαχειριστές. Πηγαίνοντας στην καρτέλα αιτήματα, βλέπουμε όλα τα αιτήματα τα οποία αφορούν και έχουν ανατεθεί σε συγκεκριμένο υποστηρικτή. Βλέπουμε
Πάνω το πιο πρόσφατο αίτημα το οποίο δημιουργήσαμε εμείς, τον πολίτη τον οποίο δημιουργήσαμε και έχει στείλει το μήνυμα, αλλά εδώ υπάρχει και η επιλογή που αναφέρθηκε νωρίτερα να αλλάξει η σημαντικότητα από τον υποστηρικτή ώστε να μην γίνεται κατάχρηση. Εδώ πέρα στείλουμε ένα απαντητικό μήνυμα. Και στις δημοσιεύσεις, ο υποστηρικτής έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει δημοσιεύσεις, αλλά και να διαγράψει υπάρχουσες. Ας δημιουργήσουμε μία δημοσίευση. Με τίτλο και κείμενο δημοσίευσης. Συμπληρώνεται και ο βαθμός σημαντικότητας και ανάρτηση δημοσίευσης. Μήνυμα δημοσίευση δημιουργήθηκε επιτυχώς και εμφανίζεται πάνω η δημοσίευση, την οποία μπορεί και να διαγράψει ο ίδιος υποστηρικτής. Ας συνδεθούμε τώρα με χρήστη που έχει τον ρόλο του διαχειριστή. Σε αυτή την αρχική σελίδα του διαχειριστή βλέπουμε 4 κύρια κουμπιά, την εγγραφή υποστηρικτή, την εγγραφή πολίτη, τη λίστα υποστηρικτών και τη λίστα πολιτών. Η εγγραφή του υποστηρικτή γίνεται μόνο από τον διαχειριστή, συμπληρώνοντας τη φόρμα με τα στοιχεία όπως και στον πολίτη, με επιπλέον πληροφορία τον ρόλο, όπου μπορεί εκτός από υποστηρικτή να εγγράψει και διαχειριστή με σκοπό την επιλεξιμότητα του συστήματος σε περιπτώσεις που χρειαστούν περισσότεροι διαχειριστές. Έγραφε πολίτη για τον λόγο που αναφέραμε προηγουμένως και εδώ πέρα υπάρχει και η προβολή, έχει δηλαδή την επόπτευση των υποστηρικτών και των πολιτών, μια λίστα με όλους τους υποστηρικτές και τα στοιχεία τους και μια λίστα με όλους τους πολίτες και τα στοιχεία τους και με αναζήτηση τηλεφώνου. Εδώ θα δούμε τον χρήστη που έχουμε δημιουργήσει και δυνατότητα για διαγραφή του. Ας κάνουμε και μία περιήγηση για τα errors. Για παράδειγμα, αν συμπληρωθεί λάθος κωδικός χρήστη, υπάρχει το κατάλληλο μήνυμα. Και αν δεν είναι συνδεδεμένος κάποιος ή είναι διαχειριστής, στα αιτήματα υπάρχει το κατάλληλο μήνυμα για σύνδεση. Εδώ βλέπουμε έναν χρήστη ο οποίος δεν έχει συνδεθεί, απλά κατέχει την εφαρμογή και μπορεί να δει τις δημοσιεύσεις. Η εφαρμογή HelpUp βασίζεται σε σύγχρονη αρχιτεκτονική client-server, χρησιμοποιώντας ασύγχρονη επικοινωνία με Bearer Token για την προστασία των δεδομένων. Υποστηρίζει διακριτούς ρόλους και λειτουργίες ανά χρήστη, προσφέρει γεωχωρική κατανομή αιτημάτων και εξασφαλίζει άμεση επικοινωνία μεταξύ πολιτών και υποστηρικτών με έμφαση στην ταχύτητα και την αξιοπιστία. Η υλοποίηση ολοκληρώθηκε με γνώμονα την επεκτασιμότητα, επιτρέποντας την προσθήκη λειτουργιών όπως τα στατιστικά αξιολόγησης. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε την παρουσίαση. Αν θέλετε να δείτε περισσότερα στοιχεία, να με ρωτήσετε οτιδήποτε, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου να συμβουλευτείτε την τεκμηρίωση της εργασίας.